Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Είναι εκπομπή Newsroom από το Omnia TV. Σήμερα εκτάκτως δεν είναι μαζί μας ο Πόδμος. Είναι το εξαφανισμένο ύποπτο Μούση. Βλέπετε ένα κομμένο χέρι από εδώ. Λοιπόν, ο Πόδμος είναι στις Κουριές. Σχετικά με τις Κουριές θα φέρει και υλικό ο Πόδμος. Θα δούμε αναλυτικά, πιο αναλυτικά το τι συνέβη στις διαδηλώσεις την Κυριακή. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο από τα όσα συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στη Γάζα, όπου συνεχίζονται οι επιθέσεις του Ισραήλ. Οι λεγόμενες αμυντικές. Αμυντικές επιθέσεις, οι οποίες αμυντικές επιθέσεις έχουν κοστίσει τη ζωή σε τουλάχιστον 103 ανθρώπους, πάνω από 800 τραυματίες, αυτά είναι επίσημα, και η τελευταία ενημέρωση, δώστε μου λίγο χρόνο, η τελευταία ενημέρωση που έχω σχετικά είναι ότι στους νεκρούς υπάρχουν 24 παιδιά και στους τραυματίες 260 παιδιά. Δηλαδή μιλάμε για ένα 25% των θυμάτων. Είναι αποκλειστικά και μόνο, όχι απλά άμαχοι, αλλά παιδιά. Είναι οι στιγμές που αρχίζουμε να ψελίζουμε τη λέξη που ξεκινάει από γάμα. Τι εννοείς? Κόλλησα. Και τελειώνει σε ενοκτονία. Α, ναι, ναι. Εντάξει. Μην τα λες αυτά, είσαι αντισημίτης, έτσι. Ποτέ δεν μ' άρεσε ο Σιμίτης. Ποτέ δεν μ' άρεσε ο Σιμίτης, είναι αλήθεια. Όχι, και εγώ είμαι αντισημίτης, λοιπόν. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τώρα τις επιθέσεις, οι ρουκέτες που έχουν φύγει από τη Γάζα είναι συνολικά 1128. Πρόκειται για ρουκέτες τελευταίας τεχνολογίας, έτσι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο δηλαδή, οι οποίες πολλές φορές συνήθως καταστρέφονται είτε στον αέρα, πολλές φορές κάνει και μέσα στη Γάζα. Μιλάμε για οπλισμό για... Vintage. Ναι, ναι. Κάτσε. Λοιπόν, μην έρχεσαι πολύ μπροστά. Ναι. Λοιπόν, τώρα οι επιθέσεις του Ισραήλ είναι περισσότερες. Μιλάμε για επιθέσεις γενικότερα, όχι για πόσους πυράβλους ή πόσες ρουκέτες. Είναι 1350 επιθέσεις από την πλευρά του Ισραήλ. Επίθεση δέχτηκαν, για να καταλάβουμε σε τι αμήνεται απέναντι το Ισραήλ, 25 σχολεία, ένα πανεπιστήμιο, 9 γραφεία μη κερδοσκοπικών οργανώσεων, μη κυβερνητικών οργανώσεων, 14 τζαμιά, 8 διαφημιστικά γραφεία, δημοσιογραφικά, μου το έγραψαν σε συντομίσεις, δεν έχω το πόδιμο σήμερα και έχω σαν να μετρευτώ. Υποβολέας. Ναι. Δύο βιομηχανικές εγκαταστάσεις, 25 καταστήματα, 2 υπουργεία και ένα κέντρο του ΟΗΕ για διανομή φαγητού. Λοιπόν, να περάσουμε να δούμε τα δύο πρώτα βίντεο. Το πρώτο είναι αποτελεί μια επίθεση σε κτίριο της Χαμάς και το δεύτερο επίθεση στο μέσο μαζικής ενημέρωσης Al Saruq, είναι ένα τοπικό μέσο ενημέρωσης στη Λωρίδα της Γάζας. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, είδαμε τα σχετικά πλάνα από το Russia Today.
Το οποίο πρέπει να σημειώσουμε κιόλας ότι έχει κάποια συμφέροντα ιδιαίτερα και έχει κάποια. Εντάξει, είναι προφανώς. Καλή, δηλαδή, παίζεται λίγο και πόλεμο στο media στο συγκεκριμένο ζήτημα. Δηλαδή, Al Jazeera, το CNN, ας πούμε, όπως θα δούμε και έπειτα, τάσεπε με το πλευρό των Ισραηλινών, γιατί υπάρχουν Ισραηλινά συμφέροντα κτλ. Και θα το δούμε αυτό πιο αναλυτικά στο επόμενο βίντεο, που είναι μια συνέντευξη δύο ανθρώπων στο CNN. Ο ένας άνθρωπος βρίσκεται στη Λωρίδα της Γάζας, ο άλλος βρίσκεται στην περιοχή Άσκελων, που βρίσκεται κοντά στη Λωρίδα της Γάζας, και μιλούσαν για την κατάσταση την οποία βιώνουν αυτές τις ημέρες. Τέλος πάντων, προσπάθησε να γίνει, έγινε μια εξαιρετική, πώς να το πω, μια εξαιρετική υποστήριξη στα επιχειρήματα του Ισραηλινού, αφού συνοδευόταν έτσι με καλούς τίτλους από κάτω, συνοδευόταν με φωτογραφίες, ενώ στην περίπτωση όπου μιλούσε ο Παλαιστίνιος δεν υπήρχε ίχνος από κάτω τίτλου, δεν υπήρχαν φωτογραφίες από τη Γάζα όπου μιλούσαμε για ίδια πάρα πολλούς νεκρούς. Ήταν την Παρασκευή, Παρασκευή με Σάββατο ήταν το συγκεκριμένο βίντεο που θα δούμε. Και θα δούμε πώς το διακόπτηκε. Δεν χρειάστηκε καν να αναφερθεί σε κάποιο επιχείρημα ο Παλαιστίνιος. Βλέπουμε με τι ψυχραιμία αντιμετωπίζει τους βομβαρδισμούς που γίνονται μερικά μέτρα, μερικές εκατοντάδες μέτρα από ό,τι φαίνεται, και έπειτα πλησιάζουν προς το σπίτι του. Πάμε να δούμε το βίντεο. Συνηθισμένα τα βουνά από τα χιόνια. Συνηθισμένα τα βουνά από τα χιόνια. Πάμε να δούμε το βίντεο. For Palestinians and Israelis caught in the middle, it is a terrifying experience. Just going out in the street can be a dangerous experience. About 2 hours ago, we were able to reach Mohammed Sulaiman, a Palestinian living in Gaza who works for a local human rights NGO. And Nissim Nahum is an Israeli living in Ashkelon. He's a father of five and the CEO of a local council. If you could drive directly between where the two live, it would only take you about 15 minutes. And while they share some common fears, they disagree on who's to blame for the current situation. I started by asking Mohammed to describe the situation where he is in Gaza. The situation is actually very dangerous out in the streets. For the first time since I returned to live in Gaza 2 months ago, I feel that my life is at risk by merely being out in the streets. So yesterday when the escalation started by the assassination of Al-Jabri, I went out in the street to check what was going on, and I literally felt that I could lose my life at any moment. And at the moment that now, at this moment, while I'm talking to you, I wonder if you can hear sporadic bombing going on outside. So basically, it's not a safe situation. People have stayed at their homes all day long. They have not taken to the streets because it's not safe to be outside. You know, there's just shelling, bombing, warships, artillery, shelling, and warplanes as well, targeting several areas across the Gaza Strip from the far south to the far north with the border, at the border with Israel. Nissim, I know you're listening to those descriptions there by Mohammed. Tell me about the situation in Ashkelon and what you guys are experiencing. In Ashkelon, we're experiencing pretty much the same situation as in Gaza, I guess, but with one great and meaningful difference. In Ashkelon, we know that the missiles from the Gaza Strip are intended to hurt as many civilians as possible. My friend from Gaza said that he's fear for his life. Well, I must tell you, I fear for my life. I fear for the life of my five little kids. I fear for the five, for the life of my wife who stayed with those little kids at home. The older one is 10 years old. The youngest one is 1 year old. And they had to run all day long to the safe room to go in and go out. I fear for the life of my parents who are 80 years old, who have no shelter and no safe room in their home, and their neighborhood is bombed and targeted by the Palestinian extremists. Mohammed, when you hear Nissim say that, when you hear him describe the situation where he is, what goes through your mind? Sorry. Well, that is one thing. Sorry, carry on with your question. I'm not going to say anything. You can hear all things. Yeah, you can hear everything. Yeah, you can hear everything. I'm not going to comment on anything that is going on outside. I just took Mohammed, what was that? So that you can hear everything. Mohammed, what was that noise we just heard?
Sorry? What was that noise we just heard? Was that coming from outside? These are Israeli warplanes bombing the Gaza Strip. Look, listen, let's just carry on our conversation. We need to have a decent please. Yeah, yeah. You can hear all that by yourself. I'm not going to comment on it. I'm not going even to allow these bombs to interrupt me from having this debate with you and your guests. So basically, let's agree on one thing. Let's get this, game of who is the victim and who is the victimizer out of the way, so we can talk about more substantial issues. There is no pure victim in this conflict. But now, when you talk about Palestinian rockets being fired into Israel and intentionally targeting Israeli civilians, I might as well talk. We're back live now. You heard that last boom that interrupted our conversation there. We want you to know that Mohammed is okay. Λοιπόν, είδαμε αυτό εδώ πέρα. Είδαμε με τι ψυχραιμία ο άνθρωπος αντιμετωπίζει τους βομβαρδισμούς δίπλα από το σπίτι του. Και όχι μόνο. Την ώρα που ο Ισραηλινός κλαίγεται δίπλα. Είναι ένας λαός drama queen η Ισραηλινή. Και λέει ότι. I'm not even going to comment the explosions. Λέει ο τύπος. Δεν πρόκειται καν να μπω στη διαδικασία να σχολιάσω τις εκρήξεις και τους βομβαρδισμούς κτλ. Και προσπαθεί να συνεχίσει να πει αυτό που θέλει να πει. Να αξιοποιήσει το λίγο χρόνο. Και ακριβώς, και λέει ότι δεν πρόκειται να αφήσω ακριβώς αυτό που συμβαίνει να με διακόψει από το να σας πω αυτό που έχω να σας πω. Αυτό για μένα είναι, δηλαδή, το respect είναι πολύ μικρή λέξη. Λοιπόν, και έχουμε μια ενημέρωση ότι. Τώρα έχουμε μια ενημέρωση ότι ξαναξεκίνησαν οι βομβαρδισμοί στη Λωρίδα της Γάζας. Έχει χτυπηθεί ένα νοσοκομείο αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Φαίνεται και εκεί μέσα έχει τρομοκράτες. Συγγνώμη κιόλας, δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός απέναντι στο θέμα της Παλαιστίνης. Νομίζω ότι όσοι είμαστε στο Omnia TV έχουμε μια έτσι σαφή θέση απέναντι σε αυτό, την οποία και θεωρώ ανθρώπινη, όπως ανθρώπινη θεωρώ την εναντίωσή μας απέναντι στον φασισμό γενικότερα. Γιατί το λες αυτό? Ναι, συγγνώμη. Λοιπόν, θα παρακολουθούμε τι συμβαίνει και μέχρι το τέλος του δελτίου, από ό,τι μαθαίνουμε, ξεκινάνε και πάλι οι βομβαρδισμοί. Λοιπόν, να περάσουμε τώρα στα δικά μας, τα οποία σχετίζονται και με την, με την Παλαιστίνη, αφού στο τριήμερο του Πολυτεχνείου ο κόσμος δεν σταμάτησε στην κλασική του πορεία στην Αμερικάνικη Πρεσβεία, αλλά συνέχισε, αν θέλουμε να βλέπουμε και το βίντεο ταυτόχρονα χωρίς ήχο, συνέχισε τη διαδρομή του προς την Ισραηλινή πρεσβεία. Μετά από βέβαια διάφορες διαβουλεύσεις, οι οποίες έλαβαν χώρα μπροστά από την Αμερικάνικη πρεσβεία. Δεν ξέρω, άκουσα ότι προς τιμή του Παφίλης, επειδή τις διαπραγματεύσεις έκανε του Κουκουέ, προς τιμή του Παφίλης είπε ότι όταν έτειναν προς το να περάσει μόνο το Κουκουέ, είπε όχι, θα περάσουν όλοι. Η δήλωσή του σαφώς ήταν θα περάσουμε όλοι. Από τη μία, από την άλλη, πρακτικά αυτό το οποίο συνέβη ήταν ότι. Ενώ γίνονταν διάφορες διαπραγματεύσεις ανάμεσα σε στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ και σε στελέχη του ΚΚΕ με αξιωματούχους, μάλλον με αξιωματικούς της ΓΑΔΑ και πολιτικό προσωπικό στην, στα διάφορα συγγνώμη, γραφεία, αυτό που τελικά συνέβη ήταν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ αποχώρησε νομίζοντας ότι δεν θα περάσει κανείς. Το ΚΚΕ παρέμεινε και τελικά κατόπιν της αποχώρησης ΣΥΡΙΖΑ και των αντιεξουσιαστικών μπλοκ κατάφερε το ΚΚΕ να περάσει, φτάνοντας βέβαια μέχρι την Ισραηλινή πρεσβεία, κάνοντας την παράστασή του εκεί την αντίστοιχη, παραμένοντας για ένα μικρό χρονικό διάστημα, που και μετά αποχώρησαν κακήν κακός βάσει περιγραφών οι άνθρωποι που βρίσκονταν στην πορεία. Όλο αυτό το παιχνίδι διήρκησε κάτι σαν μία μισή ώρα, διαβουλεύσεις επί διαβουλεύσεων, ταξιάρχες και λοιποί αξιωματικοί λέγανε ότι όχι, δεν θα περάσετε. Περιμένανε με τη μία τον εισαγγελέα. Ο εισαγγελέας δεν ήταν εκεί, μόλις είχε φύγει από τη Γαδά και πάει λέγοντας. Όπου κατόπιν διαβεβαιώσεων της Γενικής Γραμματέως του ΚΚΕ ότι θα περιφρουρηθεί η πορεία μέχρι την πρεσβεία του Ισραήλ, αφέθηκε να περάσει και άνοιξε ο κλοιός, ο οποίος είχε δημιουργηθεί από κλούβες και δυνάμεις των ΜΑΤ
στην επί της Κηφισίας, στη διασταύρωση με την Αλεξάνδρας. Δεν υπήρξε συνέχεια σε αυτό το πράγμα. Η μόνη συνέχεια που υπήρξε και το μόνο πράγμα το οποίο ήταν άξιο να σημειωθεί σε σχέση με το γενικά συγκρουσιακό περιβάλλον που μπορεί να υπάρχει κάποιες φορές σε αυτή την επέτειο ήταν ότι το αντιεξουσιαστικό μπλοκ, το οποίο περιλάμβανε την αντιεξουσιαστική κίνηση και τη Ροσινάντε και λοιπές αναρχικές και αντιεξουσιαστικές συλλογικότητες, έφτασε μέχρι τα Εξάρχεια κάποια στιγμή, όπου έγιναν κάποιες μικρές συγκρούσεις με δυνάμεις των ΜΑΤ και ασφαλιτών, οι οποίες κατοικοέδρευαν στις διάφορες γωνίες από εδώ και από εκεί. Είχαν αποκλείσει το Πολυτεχνείο, να πούμε, και καλά, ναι, δεν επέτρεπαν τη διέλευση καν. Τίποτα. Ήταν αυτό που έλεγα, είναι λες και είχε πέσει, είχε γίνει μια πυρηνική έκρηξη αυτό. Στα Εξάρχεια. Και απέκλεισαν γύρω-γύρω με τζακμούνια. Ήταν το καραφλόβουνο της Αθήνας, είχε αποκλειστεί τελείως το Πολυτεχνείο, ακόμα και από την Ευελπίδων. Από τη γέφυρα κάτω από την Ευελπίδων δηλαδή, είχε γίνει συγκεκριμένη παράκαμψη και οδηγούσαν τους οδηγούς που πέρναγαν με το φανάρι προς την πάνω πλευρά της Αλεξάνδρας, προς Γκίζη και τα λοιπά και αμπελόκηπους, χωρίς να τους δίνει δυνατότητα να κατέβουν προς τα κάτω. Γίνανε κάποιες μικρές συγκρούσεις, έγιναν κάποιες προσαγωγές στη διασταύρωση μεταξύ και ζωντόχου πηγής, μια ομάδα ανθρώπων 20-25 άτομα, τα οποία συνέλεξαν εκεί γύρω-γύρω τα ΜΑΤ που βρίσκονταν στην περιοχή, έφτασαν μέχρι την πλατεία τα ΜΑΤ κάποιες στιγμές, πέταξαν κάτι κρούτου λάμψης, κάτι χημικά κτλ. Χαργεντίζονταν λίγο στους δρόμους των Εξαρχείων. Έχουμε πάρα πολύ ωραίο βίντεο το οποίο θα δείξουμε συνέχεια στο Barbershop με πάρα πολλές αγάπες μεταξύ των αντρών των ΜΑΤ που από ό,τι φαίνεται μοιράζονται πολύ ιδιαίτερες στιγμές μεταξύ τους στις κλούβες, στα αποδυτήρια και τώρα πια και στους δρόμους. Αυτό ήταν ο απολογισμός, δεν υπήρχε κάτι άλλο ιδιαίτερο τουλάχιστον το οποίο να έχει καταγραφεί από τις αναφορές ή από τα μάτια μας ή από τις αναφορές των ανθρώπων που βρίσκονταν στον δρόμο. Αυτά λοιπόν. Λοιπόν, να περάσουμε τώρα στην επόμενη είδηση. Και πρόκειται για έναν αστυνομικό, ο οποίος συνελήφθη επί τα πολιστία. Και φαίνεται ότι συμμετείχε σε πάνω από 100 ληστείες σε βάρος μεταναστών. Πρόκειται για έναν ειδικό φρουρό από τον Άγιο Παντελεήμονα, από το αστυνομικό τμήμα του Αγίου Παντελεήμονα. Ο 31 ετών ο ειδικός φρουρός, δεν ξέρω αν έχει σημασία. Είχε ληστέψει έναν Ιρανό, όπως έχει παραδεχτεί και ο ίδιος, και έχουν εξακριβωθεί περίπου 20 ακόμα παρόμοιες ληστείες. Λοιπόν, την υπόθεση έχει αναλάβει το τμήμα και φαίνεται ότι ο συγκεκριμένος ειδικός φρουρός εμπλέκεται σε 100 ληστείες, όπως είπαμε. Πλησίαζε μετανάστες για να ελέγξει τα χαρτιά τους, υποδιόμενος ότι θέλει να ελέγξει τα χαρτιά τους, και στη συνέχεια με την απειλή του υπηρεσιακού του όπλου τους λίστευε. Από κάποιους έπαιρνε μάλιστα και τις πιστωτικές κάρτες, ζητούσε τους κωδικούς PIN. Και έπειτα πήγαινε από τα ATM και έκανε ο ίδιος αναλήψεις. Όπως έχει αναφερθεί, μέσα στους τραπεζικούς του λογαριασμούς που δεν δικαιολογείται ένα τεράστιο ποσό σε σχέση με την μισθοδοσία του. Και ενώ φαίνεται ότι μαζί του εμπλέκονται, στις ληστείες εμπλέκονται και άλλοι αστυνομικοί, συνάδελφοί του, γιατί όπως γνωρίζουμε δεν πηγαίνει μόνος του συνήθως ένας αστυνομικός, πηγαίνουν δύο και τρεις μαζί. Και ερευνάται η συμμετοχή του σε άλλες ληστείες, σε κοσμηματοπολία και σε άλλους στόχους. Μέχρι τώρα δεν έχει βγάλει κάποια σχετική ανακοίνωση η ΓΑΔΑ. Να δούμε αν θα πει, αν θα αναφέρει κάτι. Εμείς θα το κοιτάμε το θέμα. Ναι, ναι, θα αναφέρει τα ίδια που ανέφερε με αυτόν ο οποίος θα συνελήφθη με 60 εκρηκτικούς μηχανισμούς. Την Κυριακή στις 18 Νοέμβρη, 100 περίπου άτομα έφτασαν στην οδό Τσιμισκή, στη συμβολή των οδών Τσιμισκή και 20 οδός Οκτωβρίου, στο κέντρο της πόλης. Ανέβηκαν στον τέταρτο όροφο της οικοδομής που στεγάζονταν τα γραφεία της Χρυσής Αυγής, όπου επί το πλήστον στεγάζονταν γενικά γραφεία, εταιρείες κτλ.
Κάποιοι από την ομάδα αυτή έμειναν κάτω που απέκλεισαν την κυκλοφορία και προέτρεπαν τον κόσμο να μην πλησιάσει τα γραφεία και οι υπόλοιποι προκάλεσαν σοβαρές υλικές ζημίες στα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Ελάχιστα λεπτά μετά το χτύπημα, ενώ η ομάδα αυτή αγνώστων είχε αποχωρήσει, οι μοτοσυκλετιστές της ομάδας Δίας, άνδρες της ΟΠΚΕ, στελέχη της Χρυσής Αυγής και ο αστυνομικός διευθυντής Γιώργος Γκοδοσίδης έφτασαν στο σημείο, ο τελευταίος το επιθεώρησε και έδωσε εντολή να σχηματιστεί μια δημιουργία που παρέμεινε στο χώρο σε επιφυλακή. Πιθανολογούμε ότι και αυτό θα πάρει το δρόμο μιας υποτιθέμενης δικαιοσυνοδιαδικασίας, όπου πρακτικά δεν έχει νόημα, διότι η ίδρυση γραφείων της Χρυσής Αυγής σε όλη την Ελλάδα θα πρέπει από μόνη της να έχει πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης, είναι το δικό μου σχόλιο. Λοιπόν, να περάσουμε να δούμε τα δύο βίντεο. Το πρώτο είναι από το Xanthi Press και το δεύτερο από το Thraki Today. Τα σπάσαμε, έριξε ένα μπογιά μαύρη στο αυτό. Είναι το θέμα μέσα στο ανθρώπι. Λοιπόν, είδαμε και το βίντεο από τη συγκεκριμένη επίθεση. Από ό,τι διαβάσαμε, οι ίδιοι είχαν μείνει κάτω από τα γραφεία προτρέποντας τον κόσμο να μην πλησιάσει και να μην τραυματιστεί από κάποιο τζάμι που θα πέσει. Και πάμε τώρα στα εγγένεια της γραφείων της Χρυσής Αυγής που έγιναν στο Αγρίνιο, στο γνωστό αναψυκτήριο η Χρυσή Αυγή, όπως λέμε. Έφτιαξαν οι Χρυσαυγίδες εκεί δίπλα ακριβώς από το αστυνομικό μέγαρο της περιοχής, έφτιαξαν τα γραφεία τους για να προστατευτούν από τον κόσμο που γενικότερα στο Αγρίνιο τίνει στην αξιοπρέπεια, θα έλεγα, όχι απλά στον αντιφασισμό. Κατά τη διάρκεια ξεκίνησε καταρχήν μια συγκέντρωση στο κέντρο του Αγρινίου από νωρίτερα, ενώ στις 5 όπου ξεκίνησαν τα εγγένεια των γραφείων της Χρυσής Αυγής, ενώ ταυτόχρονα στο χώρο βρισκόταν και διάφοροι επικεφαλείς της οργάνωσης Παύλα Κόμματος, μέλη των αντιφασιστικών κινήσεων που συμμετείχαν στην διαδήλωση κατευθύνθηκαν προς τα γραφεία. Συγγνώμη κιόλας, έχω χάσει το άρθρο. Δηλαδή, δώστε μου λίγο χρόνο. Ναι, καταπληκτικό. Καλά, δεν έχει να πει. Αυτό που φαίνεται εδώ είναι ότι έχουμε άμεση ενεργοποίηση των αστυνομικών δυνάμεων στα γραφεία απ' έξω. Έχουμε καμιά δεκαριά. Βρισκόταν δίπλα, ακριβώς από εδώ. Ναι, έχουμε καμιά δεκαριά φασίστες να κάθονται εκεί με τα ωραία τους ασπρόμαυρα παντελονάκια και τα μπουφανάκια τους κτλ. Και να το παίζουν μοντέλα μιας άλλης εποχής. Ναι, και έχουμε τελικά τους αστυνομικούς να μπαίνουν στη μέση και να τρώνε τη φάπα, ας πούμε, και και τις Μολότοφ και τα λοιπά, προσπαθούν να προστατεύσουν μια εγκληματική οργάνωση. Αυτό δείχνει τα πάντα για το ποιο είναι το μέρος στο οποίο ζούμε. Αυτό είναι το δικό μου σχόλιο.
αυτό που με έκανε να γελάσω ήταν αυτό που γράψαν, έγραψε η Χρυσή Αυγή στη σελίδα της, ότι ομάδα θρασίδηλων αντιουσιαστών που επιχείρησαν να προσεγγίσει το χώρο τελικά δεν τα κατάφερα. Εντάξει, εγώ βλέπω εδώ το χώρο, κάτι μέτρα πριν το χώρο να έχουν πάρει φόκο ατέλειωτο, και το ότι δεν τα κατάφεραν οι άνθρωποι αυτοί που αντιτίθενται στην προσβλητική για την ανθρώπινη υπόσταση ιδεολογία τους, να αντιπαλεύονται από ματ ντυμένα στακούς, ας πούμε. Αυτό βλέπω. Εγώ δεν βλέπω κανένα φασίστα να εμπλέκεται πρώτα απ' όλα. Ναι. Δεν βλέπω κανέναν να μείνεται τις θέσεις του. Μα είναι γνωστή θρασίδηλη και γι' αυτό έκαναν τα γραφεία τους ακριβώς από δίπλα από το αστυνομικό τμήμα. Γιατί δεν τα έκαναν στο αστυνομικό τμήμα. Ναι, όντως. Το οποίο, επειδή έμαθα ότι το δήλωσαν σαν αναψυκτήριο, γιατί δεν επιτρεπόταν να χρησιμοποιηθεί σαν πολιτικό γραφείο. Α, το είναι πολιτικό αναψυκτήριο. Είναι πολιτικό αναψυκτήριο. Λοιπόν, για την προστασία τώρα των εγγενείων της Χρυσής Αυγής, προσήλθαν αστυνομικές δυνάμεις από τη δυτική, απόλυτη δυτική Ελλάδα και την Αθήνα. Κατά τη διάρκεια των συγκρούσεων με τις δυνάμεις καταστολής έγιναν καταστροφές σε δύο τραπεζικά καταστήματα. Και σε ό,τι αφορά τις προσαγωγές, έγιναν τουλάχιστον 8 και προληπτικές μεταξύ αυτών προσαγωγές. Βλέπουμε ότι προληπτικές προσαγωγές από την Αθήνα. Καλά, θα μπορούσαν να κρατηθούν κιόλας. Τώρα, στα πλαίσια του φασισμού πάλι, έχουμε μια ταξιδιωτική οδηγία από την Αμερική, έτσι λίγο για να καταλάβουμε σε τι περιβάλλον ζούμε και το αντιμετωπίζουμε με μεγάλη ελαφρότητα. Δηλαδή, τις ρατσιστικές επιθέσεις στην Ελλάδα τις αντιμετωπίζουμε με μεγάλη ελαφρότητα. Mm-hmm. Συγκεκριμένα, έχει δοθεί κάποια οδηγία προς όσους ταξιδεύουν ή προς πολίτες που ζουν στην Ελλάδα σχετικά με ρατσιστικές επιθέσεις. Αναφέρει η ανακοίνωση των ΗΠΑ, πληροφορούμε τους πολίτες των ΗΠΑ για την αύξηση των απρόκλητων εφόδων και βίων επιθέσεων εναντίον ανθρώπων που λόγω της εμφάνισής τους μπορεί να νομίσει κανείς ότι είναι μετανάστες. Στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη και σε άλλες πόλεις. Η ίδια ανακοίνωση αναφέρει ότι ότι κινδυνεύουν με επίθεση κυρίως πολίτες που προέρχονται από την Αφρική, την Ασία, τη Λατινική Αμερική, τη Μέση Ανατολή, καθώς γενικότερα όσοι έχουν έτσι εμφάνιση που παραπέμπει σε κάτι τέτοιο. Βέβαια, να σημειώσουμε ότι είναι η πρώτη φορά όπου η καθιερωμένη, γιατί πρόκειται περί καθιερωμένης ταξιδιωτικής οδηγίας πριν τις εκδηλώσεις για την επέτειο της 17 Νοέμβρη που βγάζει η Αμερικάνικη Πρεσβεία. Έτσι, είναι καθιερωμένη, το κάνει κάθε χρόνο. Αυτή τη φορά όμως δεν ανέφερε κάτι σχετικά. Ανέφερε και για το Πολυτεχνείο. Ακριβώς, αυτό ήθελα να πω. Ότι είναι η πρώτη φορά που σε συνδυασμό με την προειδοποίηση για τα ενδεχόμενα μαζικών διαδηλώσεων και επεισοδίων εν ώψη των εκδηλώσεων μνήμης για το Πολυτεχνείο, ειδικά μπροστά από την Πρεσβεία και του Προξενείου των ΗΠΑ στη Θεσσαλονίκη, είναι η πρώτη φορά που το συνδυάζει με πιθανές απειλές για την ασφάλεια Αμερικανών πολιτών λόγω του χρώματος ή της φυλετικής τους καταγωγής. Κάτι το οποίο σαφώς είναι ενδεικτικό της κατάστασης η οποία εξωτερικεύεται σε άλλες χώρες και δει στην Αμερική η οποία με τον ένα ή τον άλλο τρόπο έχει παρουσία σε όλο τον πλανήτη. Αν είναι το πρόβλημα τους ξένοι που παίρνουν τις δουλειές όπως λένε, να δούμε όταν θα φύγει και ο τουρισμός από... εξαιτίας των ρατσιστικών επιθέσεων. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να αρχίσουν να σκέφτονται αυτοί που βγάζουν λεφτά από τον τουρισμό. Ναι. Αυτό είναι το βασικό θέμα. Ναι, ίσως και τα λεφτά είναι ένα καλό κίνητρο συνήθως. Δυστυχώς. Αυτό είναι όμως. Δεν είναι η ανθρώπινη mm-hmm. δυστυχώς. Λοιπόν, να περάσουμε στην επόμενη είδηση. Πρόκειται για μια αγωγή του Βαρδινογιάννη. Ναι. Για ένα άρθρο του Jungle Report. Καταπληκτικό, καταπληκτικό πραγματικά. Πριν ξεκινήσω το
Περισσότερο καταπληκτικό είναι ότι ενώ έχει συμβεί αυτό το πράγμα, κανένα από τα υποτιθέμενα media mainstream και low stream και internet και πάει λέγοντας δεν έχουν βγάλει κιχ γι' αυτό. Βλέπουμε αναπαραγωγή. Βλέπουμε αναπαραγωγή όλης αυτής της είδησης μόνο από διάφορα blogs και μέσα από τα κάτω. Η γνωστή οικογένεια Βαρδινογιάννη έχει στην πλάτη της μια συγκεκριμένη υπόθεση, η οποία υπόθεση, ενώ έχει αποδειχτεί στα δικαστήρια, κανείς δεν μπορεί να μας εγγυηθεί την αξιοπιστία των δικαστηρίων τα οποία την απέδειξαν. Έχει αναφερθεί πάρα πολλές φορές, ακόμα και στη δίκη της 17 Νοέμβρη, σε σχέση ειδικά με τη δολοφονία του κοινοτάρχη Γιάννη Κουτσάκη το 1986, ο οποίος Γιάννης Κουτσάκης ήταν αυτός που ήταν το εμπόδιο για την αρπαγή πολλών εκτάσεων στο Ηράκλειο Κρήτης και βάσει αυτού του γεγονότος το Jungle Report έκανε μια μεγάλη αναφορά στην ιστορία της οικογένειας Βαρδινογιάννη και στον τρόπο με τον οποίο η οικογένεια Βαρδινογιάννη δραστηριοποιήθηκε επιχειρηματικά στην Ελλάδα. Ως απάντηση αυτού του δημοσιεύματος, η οικογένεια Βαρδινογιάννη έκανε μια αγωγή ζητώντας μια υπέρογγη αποζημίωση τύπου 5 εκατομμυρίων ευρώ, γιατί θίχτηκε η τιμή της οικογένειάς τους. Επίσης, έστειλε εξώδικο στην Google, η οποία και κατέβασε από το ιδιοκτησία της Blogspot πια, γιατί το Blogspot είναι ιδιοκτησίας Google. Κατέβασε χωρίς να ενημερώσει ούτε καν τους εκδότες, το Jungle Report πρακτικά, τους συντάκτες. Κατέβασε πριν τους ενημερώσει το post αυτό, με δική της πρωτοβουλία μετά από την ειδοποίηση που δέχτηκε, και όλη αυτή η υπόθεση αναπαράχθηκε, ξαναλέω, μόνο από διάφορα blogs, από διάφορα media από τα κάτω και από κανέναν άλλον, οι οποίοι όλοι οι άλλοι είναι σε ένα καθεστώς απειλής και εξαγοράς. Έχω συγκεκριμένη περίπτωση όπου ο άνθρωπος, ο οποίος ήταν από τους πρώτους που αναπαρήγαγε την είδηση, γύρισαν δημοσιογράφοι φίλοι του και του είπαν «Μη γράφεις για το Βαρδινογιάννη». Ήτανε τόσο απλό. Έτσι. Η Χούντα είναι πολλές φορές πράγμα το οποίο μπορεί να φαίνεται και άλλες φορές πράγμα το οποίο μπορεί να μην φαίνεται και καλυμμένο σε μια υποτιθέμενη δημοκρατία και σε μια υποτιθέμενη ελευθερία. Στην κατάσταση στην οποία ζούμε τώρα, αυτή η υποτιθέμενη ελευθερία αρχίζει να εκλείπει, αυτή η υποτιθέμενη δημοκρατία έχει εκλείψει 2,5 χρόνια τώρα. Βλέπουμε σιγά σιγά φεύγει το νερό, βλέπουμε τα πτώματα στο μπάτο της λίμνης και αυτό είναι κάτι που θα είναι μια κατάσταση που θα συνεχίζεται. Ξεκινάμε από αυτή την οικογένεια Βαρδινογιάννη, και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να βλέπουμε και άλλες πολύ μεγάλες οικογένειες με πολύ μεγάλο φιλανθρωπικό έργο σε διάφορα ιδρύματα και με πολύ μεγάλη παρουσία και επιφάνεια οικονομική και επαφές κτλ. Και θα αρχίσουμε να βλέπουμε και να μυρίζουμε τη δυσοδεία που εκλείουν μέσα από αυτές τις ενέργειες τις οποίες έχουν κάνει στο παρελθόν. Το άρθρο υπάρχει αυτούσιο στο Omnia TV, μπορείτε να το δείτε. Υπάρχουν πάρα πολλά links που σας δίνουν τη δυνατότητα να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Αν κάνετε μικρό ψάξιμο, πιθανό να βρείτε και 2-3 ακόμα άρθρα και την αναφορά του Κουφοντίνα στην οικογένεια Βαρδινογιάννη. Έδωσα link στο chat. Μπράβο. Και τα πρακτικά της δίκης 17 Νοέμβρη, όπου γίνεται συγκεκριμένη αναφορά από τον Κουφοντίνα στο Βαρδινογιάννη σε σχέση με την επίθεση την οποία είχαν κάνει στο αυτοκίνητό του, θα δείτε πόσο εκπληκτικά λίγες είναι οι αναφορές που δεν περιέχουν τα ιδρύματα, τα φιλανθρωπικά της οικογένειας Βαρδινογιάννη. Αυτό σας λέω μόνο. Αυτό είναι από μόνο του αξιοπερίεργο. Λίγος πολύ έχουμε να κάνουμε με μια προσπάθεια φήμωσης της ελευθερίας του λόγου, έχουμε να κάνουμε μια προσπάθεια φήμωσης της online επικοινωνίας και της online διοχέτευσης πληροφοριών σε αυτούς που το χρειάζονται και σε αυτούς που πρέπει να μάθουν, που είμαστε όλοι πρακτικά, δηλαδή στον ίδιο τον λαό, στον ίδιο τον κόσμο που κοιτάει, διαβάζει, προσπαθεί να βρει πράγματα, και ξεκινάει από έναν επιχειρηματία ο οποίος έχει υποφεληθεί
ίσως από τους περισσότερους, από τους επιχειρηματίες που έχουν επωφεληθεί περισσότερο από την χούντα της εφταετίας, καθώς επίσης και από όλη την πολιτική τελικά, όπως αποδεικνύεται, αστάθεια όλων των υπολείπων ετών. Το παρακολουθούμε προσεκτικά, γιατί υπάρχουν διάφορα πράγματα που είναι επικίνδυνα. Το παρακολουθούμε προσεκτικά, πιθανόν να έχουμε και νεότερα στο μέλλον. Και φυσικά αυτό που δεν υπολογίζει κανένας όταν θέλει να λογοκρίνει ένα άρθρο που στρέφεται εναντίον του είναι ότι όλο αυτό, όταν προσπαθείς να λογοκρίνεις κάτι στο διαδίκτυο, γυρίζει απευθείας boomerang. Έτσι. Και γίνεται το άρθρο. Εγώ προσωπικά, παιδιά, δεν το ήξερα το άρθρο. Ευτυχώς έγινε η αγωγή και έχω μια καλύτερη ενημέρωση του θέματος. Και εγώ και πολλοί άλλοι, φαντάζομαι, που δεν γνώριζαν για το συγκεκριμένο άρθρο του Jungle Report, που πλέον έχει γίνει πάρα πολύ διάσημο. Λοιπόν, και να κλείσουμε σιγά σιγά το δελτίο με την τελευταία μας είδηση. Πρόκειται για το σταθμό Flash 96, όπου σήμερα το μεσημέρι σήγησε, σήμερα Δευτέρα το μεσημέρι, κατά τη διάρκεια του απεργιακού δελτίου. Βρίσκονται σε απεργία οι συγκεκριμένοι άνθρωποι. Και αυτό γιατί η εργοδοσία αρνήθηκε να καταβάλει τα δεδουλευμένα των εργαζομένων για τους τελευταίους μήνες, χωρίς να αναφέρει βέβαια τις προθέσεις της για το μέλλον του σταθμού, δηλαδή αν θα συνεχίσει ή αν θα ξαφνικά θα βρεθεί να κλείνει. Λοιπόν, μπήκαν σήμερα δικαστικοί επιμελητές, δικαστικοί κλητήρες, και προέβησαν στο σχετικό διακανονισμό, όπου είχε δοθεί τέλος πάντων διαταγή να κατασκευθούν κάποια μηχανήματα κτλ. Έγινε τέλος πάντων κάποια συνεννόηση, τελικά δεν κατασχέθηκαν τα μηχανήματα και συνεχίζεται κανονικά το απεργιακό δελτίο του σταθμού με τους εργαζόμενους, οι οποίοι εδώ και μήνες είναι απλήρωτοι. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ακολουθεί το The Barber Shop, το ελεύθερο Barber Shop σήμερα με το ύποπτο Μούση. Αφού δεν έχει κάποιο συγκεκριμένο θέμα, θα γελάσουμε τέλειωτα. Θα διαμορφωθεί με το chat και εγώ είμαι σίγουρος ότι επειδή ακριβώς είναι έτσι, θα γελάσουμε ατελείωτα. Αύριο θα έρθει και ο Πότμος, θα μας φέρει φαντάζομαι κάποια πλάνα, θα αναφερθούμε σχετικά με τις διαδηλώσεις στις Κουριές. Θα δούμε γενικότερα τις εξελίξεις επί του θέματος. Να υπενθυμίσουμε ότι το περιεχόμενο της εκπομπής διαμορφώνεται στην ομάδα Newsroom στο Omnia TV. Μπορείτε να βάλετε την είδησή σας για το αυριανό δελτίο. Αυτά για σήμερα. Θα τα πούμε αύριο. Γεια και χαρά.